είναι τεράστιο. Γιατί δεν μπορούμε να κάνουμε ποδήλατο, γιατί δεν χρησιμοποιούμε τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Και αυτά είναι τα λέμε. Ρωτήσαμε και το κόσμο. Κάτσε. Συμπεραίνουμε λοιπόν ότι μόνο το 10% των ορθοπαίδων χρησιμοποιεί το ποδήλατο για τις κοντινές διαδρομές. Μόλις το 14% των ορθοπαίδων είναι ένα εξαιρετικό ποδήλατο των ποδηλατοδρόμων, ενώ το 57% το χαρακτηρίζει ανεπαρκές. Το 78% των αντιθέτων είναι αρκετά οικοδομημένο από τη δημοτική συγκοινωνία του Μαρουσί. Όπως βλέπετε και στην πίτα, το 58% των αντιθέτων θεωρούν ικανοποιητική την δημοτική κατάσταση του Δήμου σε σχέση με άλλους Δήμους, ενώ το 23% άσχημη. Σύμφωνα με την έρευνά μας, όσον αφορά τη δημοτική κτηρίων, το μεγαλύτερο οικονομικό πρόβλημα αποτελεί η έλλειψη πεζοδρομίων κατά 31% και η έλλειψη ποδηλατοδρόμων κατά 23%. Σε γενικές γραμμές, το 74% των ερωτηθέντων κρίνουν δύσκολη τη μετακίνηση των νεών στο Μαρούσι και το πιο προοδευτικό όμως είναι ότι υπάρχει εντύπωση πως η πολιτεία δεν δίνει σημασία στο πρόβλημα αυτό. Το 69% έχει νιώσει δυσφορία και θυμό εξαιτίας της δυσκολίας μετακίνησης μέσα στην πόλη. Λοιπόν, με τι πάει άλλο, κάτι πρέπει να κάνουμε. Σιγά να το σημασία. Για να πω τι τουλάχιστον το έχουμε προσπαθήσει. Σημασία δεν έχει τόσες φορές τα πέσει, αλλά πώς θα σηκωθεί. Γεια σου ρε Μάρη, να μιλάς από αυτό. Όλα αυτά που θα παιδιά, έχει να πούμε στο κέντρο διαχείρισης κυκλοφορίας. Ήταν παιδιά. Εκεί από τα μέσα παρακολούθησης όλων των κεντρικών αρτηνών της Αττικής και 24 πίνακες μεταβλητών μηνυμάτων από μπορούν να ευαισθητοποιήσουμε τους οδηγούς στέλνοντας τα δικά μας μηνύματα. Άρα, τι λέτε, πάμε. Εγώ δεν έρχομαι. Σιγά θα αλλάξουμε στον κόσμο. Δεν θέλω να κάνουμε στην πύλα. Μα ναι, δεν θα κάνουμε ποδήλατα. Κάπου θα βρούμε. Καλωσορίσατε στην περιφέρεια Αττικής και συγκεκριμένα στο κέντρο διαχείρισης κυκλοφορίας. Καλό καλά και μου απολύτως. Γιατί εμείς οι αιρετοί ερχόμαστε και παρακολουθούμε, αλλά οι κύριοι που είναι επιστήμονες και υπηρεσιακοί διαχειρίζονται όλη αυτή την κατάσταση. Όλο αυτό το οποίο έχει προηγηθεί στη χώρα και ζούμε, και εσείς από μικρή ηλικία που είστε τώρα και που είστε στην εφηβεία, τα τελευταία 5-6 χρόνια, έχει δημιουργήσει πρόβλημα. Θεωρώ ότι έχει δημιουργήσει μια διάθλαση στις προτεραιότητες σε σχέση με την κυκλοφορία και το περιβάλλον. Τα έργα τα οποία προκρίνονταν τα τελευταία χρόνια, αρκετά χρόνια πριν, όχι τα τελευταία χρόνια μόνο, ήταν έργα αυτό που λέμε κτρίνες. Αναπλάσεις, ξύλωνε, πλατείες, πράγματα που τα βλέπει ο πολίτης, αλλά στην πραγματικότητα δεν αλλάζουν την καθημερινότητά του. Για παράδειγμα, το να κάνεις ένα πάρκινγκ στο κέντρο της πόλης, κάτι το οποίο ξεκινάει ο Δήμος Αμαρουσίου, δηλαδή ευτέρπης κοντά στο σταθμό του ΕΣΑ, κατά τη γνώμη μου είναι εκτός εποχής. Είναι μια αντίληψη 20 ετών πριν. Το να φτιάχνεις ένα χώρο στάθμευσης στο κέντρο της πόλης, υπόγειο, μεγάλο έργο κλπ. Δαπανηρό, την πραγματικότητα τι κάνει, ενθαρρύνει στη χρήση του αυτοκινήτου. Βέβαια και ο Δήμος Αμαρουσίου και άλλοι δημοτικοί τομέα έχουν κάνει βήματα, έχουν τη χρήση του ποδηλάτου, δεν ξέρω αν έχετε δει, να την βάλει ποδήλατα σε ένα εκτεταμένο σχετικά δίκτυο. Θα μπορούσαμε να πάμε πιο μπροστά, να δούμε τη χρήση του ηλεκτρικού αυτοκινήτου. Στο Αφιλίδι έχει ένα πολύ μεγάλο κόμμα, έχετε δει. Ναι. Έχετε δει δίπλα στο ηλεκτρικό κέντρο. Μια σκέψη που έχω εγώ είναι να μπορούσε να γίνει εκεί στη συνεργασία με το ΤΕΕ, το Τεχνικό Τμήμα Ελλάδος που έχει το οικόπεδο, ένα σταθμό ηλεκτρικών αυτοκινήτων, ένα αντίστοιχο στο Ελευθέριος Βενιζέλος, ένα ακόμα στο Ζάπιο. Για να το
ώστε αν θες να κατέβεις στο κέντρο της Αθήνας, να παίρνεις το ηλεκτρικό αυτοκινητάκι, να το αφήνεις στο Ζάπιο, να κάνεις δουλειές σου, να ξαναπαίρνεις, να το αφήνεις στο Μαρούσι το βράδυ, το μεσημέρι. Θα μου πεις είναι εφικτό. Τίποτα δεν είναι δύσκολο, αρκεί να θέλεις. Κοιτάξτε, επειδή τυχαίνει και εγώ κάτοικο στο Μαρούσιο και μάλιστα σε μια πολύ επιβαρημένη περιοχή, κοντά στο Βαχτιλίδι της Αττικής Οδού, όπου πρέπει να διέρχονται γύρω στους 1 εκατομμύριο επιβάτες την ημέρα. Με τις υπερτοπικές χρήσεις που υπάρχουν και έγιναν με ένα παράδοξο τρόπο την προηγούμενη δεκαετία. Μιλάω για τα δύο μεγάλα εμπορικά κέντρα, και όχι μόνο δύο, είναι και άλλα εμπορικά κέντρα. Είναι ΟΤΕ, είναι σχολεία, καλλιεργορασίες, είναι τα ιατρικά κέντρα, τα νοσοκομεία. Τα περισσότερα παιδιά, ξέρετε, στην Αττική γίνονται στο Μαρούσι. Αυτό επιβαρύνει πάρα πολύ την κυκλοφορία. Η εικόνα είναι μιας πολύ επιβαρημένης περιοχής, μιας σύγχρονης περιοχής, με σχετικά καλές υποδομές, αναλογικά με την υπόλοιπη Αττική ή τη χώρα, αλλά με ένα πολύ μεγάλο αριθμό διελεύσεων καθημερινά. Και αυτό διαρκώς επιβαρύνεται. Δηλαδή, αυξάνονται οι χρήσεις. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι τα τελευταία χρόνια της κρίσης, τα τελευταία 5-6 χρόνια, όπως βλέπω, ας πούμε, εγώ τον παρακείμενο δρόμο της συνοικίας μου, που είναι ο δρόμος που οδηγεί στο Μόλ. Έχει μειωθεί η κυκλοφορία, έχει μειωθεί η κίνηση. Το πιο πολύ σύγχρονο εμπορικό κέντρο της πρωτεύουσας και της περιοχής που συζητάμε χαρακτηρίστηκε από κάποιους το μεγαλύτερο αυθαίρετο της Ευρώπης. Ο τρόπος με τον οποίο έγινε, το σημείο με τον οποίο έγινε, άλλο νομοποιήθηκε στη συνέχεια τα τελευταία χρόνια. Πραγματικά έκανε μια κυκλοφοριακή και περιβαλλοντική βόμβα στην καρδιά της πόλης εκεί. Δεδομένου ότι η προσέλευση είναι πάρα πολύ μεγάλη και τα εμπορικά κέντρα εκείνη την εποχή που έγινε και μέχρι τώρα, κυρίως γίνονται εκτός αστικού ιστού. Όχι μόνο για λόγους κυκλοφορίας και για λόγους προστασίας των τοπικών αγορών, πολύ βασικό, και για την ποιότητα ζωής των κατοίκων των συγκεκριμένων περιοχών. Αυτό δεν ελήφθη υπόψη εκείνη την περίοδο. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι το Μαρούσι εκτιμώ ότι απορρόφησε τους κραδασμούς, προσαρμόστηκε η αγορά, έμαθαν να ζουν οι κάτοικοι, υποτίθεται πολύ ήρθαν και μεταγενέστερα από το εμπορικό κέντρο, χωρίς να σημαίνει ότι το πρόβλημα δεν παραμένει. Έχετε ακούσει τη γραμμή 4 του μετρό? Όχι. Η γραμμή 4 του μετρό, η οποία έχει μείνει πίσω λόγω κρίσης φυσικά, περνάει και από το Μαρούσι όπως είναι σχεδιασμένη. Μια πολύ καλή αρχή. Έχει γίνει μια σκέψη, το βάλουμε ξανά στο τραπέζι, το συζητάμε με το Δήμο Βρυλισσίων, Χαλανδρίου, θέλουμε το Μαρούσι, για τραμ, το οποίο θα ένωνε τους σταθμούς του Προαστιακού ή τους σταθμούς που θα γίνουν αργότερα για τη γραμμή 4 με τα νοσοκομεία της περιοχής, για παράδειγμα. Ο Δήμος Αμαρουσίου έχει από τα μέσα της δεκαετίας του 90 μια πολύ ενδιαφέρουσα δημοτική συγκοινωνία. Με ταλαιπωρημένο, απαρχαιωμένο στόλο, αλλά υπάρχει. Πολλές φορές έχω χρειάζεται να πάω στο Σιμανόλιο, πήρα το λεωφοριάκι της δημοτικής συγκοινωνίας. Με πήγε από το σταθμό του ΙΣΑΠ στο Μαρούσι στο Σιμανόλιο. Πάρα πολύ γρήγορα. Εντάξει, το ποδήλατο αγαπάμε πολύ. Απλά εγώ πιστεύω, η άποψη μου προσωπική είναι, ότι θα σου το πω παιδιά σαν ένα μυστικό αυτό. Προκρίθηκαν τα τελευταία χρόνια οι ποδηλατόδρομοι, όχι σε κάτι. Δηλαδή το να φτιάξει ας πούμε ένα ποδηλατόδρομο στην Ιερά Οδό ή ένα δίκτυο το οποίο το ενθαρρύνει και η Περιφέρεια Αττικής. Ναι, έχει ενδιαφέρον και πρέπει να γίνει και γίνεται. Και με τη συνδρομή της Περιφέρειας Αττικής. Αλλά το να κάνεις ένα κομμάτι 150 μέτρα ποδηλατόδρομο μέσα σε μια γειτονιά που ξεκινάει από το πουθενά και σταματάει στο πουθενά, γίνεται για χάρη του εργολάβου. Θα τα πω ξεκάθαρα τι γινόταν αυτό. Λοιπόν, εγώ θέλω να ακούσω τις ιδέες σας όμως πριν, γιατί περιμένει πραγματικά εδώ ο Βολέας. Είναι ανάγκης ποδηλατόδρομος, έτσι. Είναι ανασφαλής, πιστεύεις. Γιατί πώς το φαντάζεσαι, πού, να το δούμε έτσι πρακτικά. Πού να περνάει, για πες μου ένα παράδειγμα. Κυρίως πάνω από το Βαχτιλίδι. Πού ακριβώς, θέλω να πεις πώς το έχεις φανταστεί. Ναι. Έχετε δει στην Κοπενχάγη? Ναι, όχι, δεν έχω πάει στην Κοπενχάγη. Μα εγώ δεν έχω πάει. Το βαλματάκι αυτό που... Έχει ένα... Έχει πάρει κάτι σαν Βαχτιλίδι που περνάνε μόνο ποδήλατα από εκεί. Και επειδή αυτό μας θύμισε αρκετά το Βαχτιλίδι που το είχαμε δει, είχαμε σκεφτεί ένα τέτοιο αέρα. Αλλά ένας ακόμα δακτύλιος, πώς θα πηγαίνει? Ο οποίος θα πηγαίνει στα κεντρικά σημεία. Στα κεντρικά σημεία. Με το μόλ, ναι, με όλα αυτά τα σημεία στα οποία θα ήθελα να έχουμε διάφορες ηλικίες να πηγαίνουν και στα εκτάκτης ανάγκης, δηλαδή σαν ένα νοσοκομείο, ίσως. Σε κεντρικά σημεία κυρίως, δηλαδή δεν χρειάζεται να περνάει από... Ίσως και σε μερικά σχολεία, ας πούμε. Ναι. Επειδή υπάρχει οικονομική κρίση, τι σημαίνει αυτό?
δρομολογική μετακίνηση. Αύξηση των δρομολογίων τη αστικής δημοτικής συγκοινωνίας το Σάββατο και την Κυριακή, έτσι ώστε οι πολίτες να παρακινούνται και να τα χρησιμοποιούν. Μεταμόρφωση του Μουρσίου σε μια πράσινη περιοχή, αφενός φυτεύοντας δέντρα και φυτά πάνω στις ταράτσες των δωμάτων των κτηρίων και αφετέρου δημιουργώντας νέους χώρους πρασίνου και πάρκ, κάτι το οποίο θα έκανε την ατμόσφαιρα του Μουρσίου πιο ευχάριστη και καθαρή. Σχεδιασμό στην κατάσταση ηλεκτροκίνητων λεωφορείων και μινιμπάς σε ένα διαδημοτικό δίκτυο εξυπηρέτησης των γειτονικών δήμων. Εφοδιασμό τη λειτουργία των μέσων μαζικής μεταφοράς με ηλεκτρονικές ιντερνετικές εφαρμογές και application για διαδρομές, χρόνους αφήξεων, διάρκειες κτλ. Για την καλύτερη ενημέρωση των πολιτών. Ένταξη των βασικών αρτηριών στην ψηφιακή ενημέρωση για το κυκλοφοριακό φόρτο με προτάσεις εναλλακτικών διαδρομών για τη διευκόλυνση των οδηγών. Πρόθεση από το Δήμο των εφαρμογών carpooling για τις μετακινήσεις των πολιτών. Βελτίωση των σταθμών ποδηλάτων του Δήμου, πρόθεση της χρήσης των ποδηλάτων με το σχεδιασμό και κατασκευή ποδηλατοδρόμων και ειδικότερα στεγασμένων ποδηλατοδρόμων που θα καταλαμβάνουν το χώρο κάτω από τη σιδηροδρομική γραμμή και θα προσφέρουν προστασία από τους ποδηλάτες από τις βροχές. Τέλος, υλοποίηση ενέργειων ποδηλατόδρομων, όπου θα ενώνουν όλα τα σχολεία και τα κεντρικά σημεία του Μαρσίου μεταξύ τους ενέργειων. Αυτή μας την ιδέα θα την αναλύσει περισσότερο Αλέξανδρος. Όπως ανέφερε λοιπόν και η Ειρήνη, και όπως πολύ καλά γνωρίζουμε όλοι μας, οι πόλεις, και στην περίπτωση μας το Μαρούσι, έχουν καταντήσει υπερσυμπυκνωμένες μάζες με τα ογκώδη κτίρια να καταλαμβάνουν τη θέση των καλύτερα δομημένων δρόμων, ποδηλατοδρόμων και πεζοδρόμων που θα έπρεπε να υπερισχύουν. Η ζωή στο εσωτερικό αυτών των πόλεων έχει καταντήσει αφόρητη και δυσάρεστη για τον μέσο πολίτη και πόσο μάλλον τον ποδηλάτη. Και αυτή η δεύτερη περίπτωση ήταν αυτή που μας ευαισθητοποίησε περισσότερο, καθώς ως παιδιά έχουμε αισθανθεί πολλές φορές την ανάγκη να κάνουμε ποδήλατο στην πόλη μας, όμως το λάθος ρημοτομικό σχέδιο δεν μας το επέτρεψε. Αναρωτηθήκαμε λοιπόν πώς θα μπορούσαμε αυτό το πρόβλημα να αντιμετωπιστεί, πώς θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε μια καλύτερη πραγματικότητα για τη μετακίνηση ενός ποδηλάτου στο Μαρούσι. Και έτσι καταλήξαμε στην ιδέα του υπέροχου ποδηλατοδρόμου. Μια κατασκευή η οποία θα άλλαζε ό,τι έχουμε στο μυαλό μας ως ποδηλατόδρομος. Ένα έργο με το οποίο ο ποδηλάτης θα μπορούσε να ξεφύγει από τη δύσβατη μορφή της πόλης και να μεταφερθεί σε μια εναέρια κατάσταση ελευθερίας κίνησης. Θα μπορούσε να ζήσει μια άλλη τοπική πραγματικότητα σε αυτό το υπερυψωμένο περιβάλλον, όπου δεν θα επηρεαζόταν από την κυκλοφορία των αυτοκινήτων ή την έλλειψη ποδηλατοδρόμων. Θα μπορούσε αληθινά να απολαύσει την βόλτα της έγνοιας του. Και έτσι το οραματιστήκαμε. Αυτό που βλέπετε βέβαια είναι ένα παράδειγμα αυτού του εναέριου ποδηλατοδρόμου, ο οποίος καλύπτει μια αξιοπρεπή έκταση και συγκεκριμένα το δακτυλίδι της Αττικής Οδού. Παρ' όλα αυτά, το αρχικό μας όραμα ήταν αυτό το έργο να είναι ένα πανδημοτικό εναέριο δίκτυο, το οποίο θα ενώνει την οδό Κηφισίας με την Αττική Οδό, υπερυψωμένα πάντα, και θα υπάρχει πρόσβαση σε αυτόν, καθώς και σταθμοί ενοικίασης και στάθμευσης ποδηλάτων έξω από κάθε σχολείο. Όμως το παράδειγμα αυτό έχουμε κρατήσει την γενική ιδέα. Όπως μπορείτε να δείτε λοιπόν, υπάρχουν 4 σταθμοί αναφοράς σε αυτό το ποδηλατόδρομο. Αυτή είναι η προαναφερόμενη σταθμή ενοικίασης και στάθμευσης των ποδηλάτων. Στη συνέχεια, βλέπουμε πως αυτή η κατασκευή περνάει κυριολεκτικά πάνω από τους δρόμους της Αττικής, χωρίς να παρεμβαίνει σε αυτούς. Ακόμη, οι κατάλληλες σχεδιασμένες γέφυρες της εναέριας κατασκευής μπορεί να ενώνουν τις 4 πλευρές του δακτυλιδίου, έτσι ώστε να καλύπτονται όλοι οι πιθανοί προορισμοί από τον ποδηλάτη. Τέλος, υπάρχουν και τα σημεία αποβίβασης και προσβίβασης των ποδηλατιστών. Και έρεστε μερικές φωτογραφίες. Και αν δεν κάναμε μια ποδηλατάδα και κλείναμε τους δρόμους και έτσι οι γονείς δεν είχαν το φόβο των αυτοκινήτων, τι λέτε? Είμαι σίγουρα ότι θα μας γινόταν πολύ κόσμος. Ναι, παιδιά, τότε πώς, μετά από λίγο και άσκηση και η παραγωγή
Λοιπόν, να σας καλημερίσουμε όλες και όλες από την όμορφη μέρα. Να σας ευχαριστήσουμε για τη συμμετοχή σας, αλλά παράλληλα να ευχαριστήσουμε τους ανθρώπους οι οποίοι συνέβαλαν. Ο Δήμος Αμαρουσίου που κάνει πόδιλα από πόρτα σε συνεργασία με τα εκπαιδευτήρια Ντούκα. Έτσι και βλέπουμε ότι η συμμετοχή είναι όχι απλά ικανοποιητική, αλλά δυναμική. Να ευχαριστήσουμε τον Υπουργείο Στοχείας και Νησιάς και όλους τους ανθρώπους που είναι σήμερα παρόντες, όπως και την ελληνική αστυνομία. Και φυσικά όλους εσάς που είστε πανέτοιμοι για την ένταξη. Νομίζω ότι δεν είναι για να συζητάμε πολύ. Είμαστε εδώ για να αγωνιστούμε και βεβαίως να πούμε ότι μέσα από αυτή τη δράση δημιουργούμε μια σχέση εμπιστοσύνης μεταξύ του Δήμου και των εκπαιδευτηρίων Ντούκα αλλά και των πολιτών μας που λέμε μέσα από την άμβληση φέρνουμε και την υγεία και έχουμε και υγεία. Ευχαριστώ όλους τους παράγοντες, όλους εκείνους που ήταν παρόντες και είναι και σήμερα για να κάνουμε το καλύτερο δυνατό. Καλό αγώνα, καλή δύναμη σε όλους. Καλημέρα και από μένα. Εκπαίδευση των Ελευθερίων Ντούκα, το σχολείο μας σας ευχαριστεί πραγματικά που ήσασταν σήμερα και συμμερίσατε αυτή τη δραστηριότητα. Το σχολείο μας πέρα από γνώσεις και δεξιότητες δίνει μεγάλη έμφαση στα παιδιά μας να έχουν αξίες, αρχές, μια στάση ζωής σημαντική, όπως είναι το να μετακινούμε οικολογικά. Η οικολογική μετακίνηση με τα ποδήλατα, στηρίζοντας τις προσπάθειες του Δήμου Αμαρουσίου, που πραγματικά προσπαθεί να κάνει το κάτι ξεχωριστό και σε αυτό το τομέα. Πάμε λοιπόν μαζί να στηρίξουμε την οικολογική μετακίνηση. Πάμε να κάνουμε μια ωραία βόλτα. Καλημέρα. Λοιπόν, και για να συνεχιστούμε, ξεκινάμε μια άλλη διαδίκτυο που θέλεις. Συγκεντρωνόμαστε 5, 4, δεν έχω συμμετοχή, αλλά και 3, 2, 1, καλή βόλτα! Feelings in your heart. Don't let fear of feeling fool you. What you see sets you apart. And there's nothing here to find you. It's no way for life.